Φίλιππος Αναστασίου και καλή επιτυχία. Όχι, έλα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους σας. Όπως βλέπετε, είμαι πολύ χαρούμενος. Έχω έρθει από την Ιερόβουλη Σύσκεψη, όπου έχω δώσει ένα σχέδιο. Ένα σχέδιο όπου θα προωθήσει εμάς τους ψάρτες. Σε κάθε κυρελέησον του Πάτερ θα πληρωνόμαστε 1 ευρώ για το καθένα. Και θα διεκδικούμε επίσης ένα ποσοστό 10% επάνω στα κόλληφα και ένα 5% επάνω στα φακελάκια του γάμου σας. Όσο για τα βαφτίσια, σε κάθε βούτυμα του μωρού μέσα στην κολυμβήθρα θα χρεώνεται ο τατάς ή η νούνα του μωρού 5 ευρώ. Και αν έγκλαψάρικο το μωρό, αντιλαμβάνεστε ένα χρεώνονται ρισκιό. Αυτό είναι το σχέδιο, θέλοντας να προσεγγίσω όλο τον κόσμο να έρχεται και να πληρώνει κανονικά τη συνδρομή του σαν καλός άνθρωπος. Ας και έχουμε και λίγο χρόνο. Προχθές, καθώς περπατούσα στο προαύλιο της εκκλησίας, ήταν 2 νέοι που συζήτω αναμετάξι του. Και έλεγε ο εις εις το έτερο, «Μα εντάλλως εντυθήκες έτσι ρε». Ο ψάρτης άκουσε τη συζήτηση, πήρε το μικρόφωνο και λέει, «Νέοι και νέες, σας έχουμε ανάγκη να έρθείτε στους χώρους μας. Δεν μας ενδιαφέρει τι θα φοράτε. Και με μίνι να έρθετε και με σκουλαρίκια και ξεβράκωτη ακόμα. Αρκεί να έχετε το πορτοφόλι μαζί. Αυτό μας ενδιαφέρει». Αυτό.